Όταν ο Μάξιμος, για να μπούμε και στο θέμα μας, μιλούσε για την έννοια του φυσικού θελήματος, δεν ήξερε τίποτα για το ασυνείδητο. Η δική μου θέση στην ερμηνευτική του φυσικού θελήματος είναι ότι και η σωματικότητα και το ασυνείδητο μετέχει στο φυσικό θέλημα και αυτή είναι και η αξία του. Λοιπόν, και οι περισσότεροι κάνουν αυτή τη μοιραία και ολέθρια ταύτιση του φυσικού με το προπτωτικό και του γνωμικού με το μεταπτωτικό. Που σημαίνει ότι φταίει ο Θεός που μας έδωκανε πρόσωπα και επιλέξαμε. Κάποιοι που επιλέξαμε, πέσαμε και αμαρτήσαμε. Φυσικό θεωρείται το υγιές θέλημα και προσωπικό θεωρείται πλέον, γνωμικό, το άρρωστο θέλημα. Το ολέθριο είναι όταν αυτά πάνε εφαρμοζούν στο μοναχισμό ή στην καθημερινή έννοια Θεός να την κάνει, σωτήρια και όχι καταστροφική της υπακοής. Που μιλάμε για την εξάλληψη του θελήματος, διότι είναι κακό, διότι είναι αποτέλεσμα τόσος. Απέκτησε γνωμικό θέλημα, ο άνθρωπος και έπεσε. Επομένως πρέπει να εξαλείψουμε το γνωμικό αυτό θέλημα. Τραβάμε ένα χειρόφρενο και δημιουργούμε όντα τα οποία πάσχουν από κατάθλιψη ή τα οποία επαναστατούν και κάνουν εμάς να πάσχουμε από κατάθλιψη. Λοιπόν, θα το θεωρούσα, κάποτε μου είχε πει ο Γεύτης ο Μακαρίτης, όταν διάβασε το πρώτο βιβλίο μου στο οποίο τα αναφέρω αυτά, βγήκε πριν από 23 χρόνια. Ήταν η κλειστή πνευματικότητα και το νόημα του εαυτού, το οποίο είναι εξαντλημένο. Ένα μέρος του έχει περιληφθεί στο Analogical Identities εδώ, αλλά το ελληνικό δεν υπάρχει πια. Αν μεταφραστεί του το δω όλο κάποτε, θα το έχουμε. Και μου είχε πει κάτι, ο Γεύτης ήταν ένας από τους ξύπνιους, τους σημαντικούς θεολόγους. Ήταν πράγματι, καταλάβαινε που θεωρεί, τη ζούσε υπαρξιακά και δεν είχε πρόβλημα να βλέπει και τις δυσκολίες της. Και τα καινούρια που χρειάζονταν να γίνουν, τα βλέπε. Ήταν από τους μεγαλύτερους που είχαμε. Λοιπόν, και μου έλεγε, μόνο αυτό αν έχεις πει για το φυσικό θέλημα, θα άξιζε να μείνει το όνομά σου, νεαρός εγώ τότε, ανεξίτηλο. Λέω, τι λέτε τώρα. Ναι, μου λέει. Λοιπόν, μετά από 23 χρόνια που τα λέω και τα ξαναλέω, το ίδιο ακόμα, η ίδια φρικτή παρανόηση, η οποία ουσιαστικά ταυτίζει ορθοδοξία και μονοφυσιτισμό. Καταλάβατε. Στην πράξη είναι ολέθριο αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί να χτιστεί ανθρωπολογία όταν έχεις τέτοια άποψη για το θέλημα και επιπλέον θεωρείς έτσι ως υπεύθυνο των κακών το Θεό. Το Θεό που δεν σε έκανε ποτήρι. Έτσι δεν είναι. Το ποτήρι, αν είχε θέλημα, θα ήταν ένα ποτηρίσιο θέλημα αμετάλλακτο. Ναι ή όχι, όλα τα ποτήρια θα ήταν τα ίδια. Τι θέλει το ποτήρι. Νερό θέλει το ποτήρι, ξέρω εγώ τι θέλει. Η γνωμική έκφραση του φυσικού θελήματος είναι που του δίνει ανθρώπινο χαρακτήρα. Επομένως, και το φυσικό και το γνωμικό είναι προπτωτικά. Ελπίζω να μην είναι και τα τελευταία λόγια που θα πω στη ζωή αυτή πριν φύγω. Τόσο πολύ δύσκολο, μα τόσο πολύ δύσκολο να καταλάβουν τον Άγιο Μάξιμο στο σημείο αυτό. Και πρεκισμένοι άνθρωποι, θεολόγοι που στα κατά τα άλλα καταξιωμένοι, δεν έχουν διαβάσει τόσο στραβά τον Άγιο Μάξιμο στο σημείο αυτό, που αναγκάζομαι αυτή τη στιγμή να διαμαρτύρομαι. Γιατί στην αρχή νόμιζα ότι μόλις το είπαμε θα ήταν φυσικό να το καταλάβουμε, έτσι. Λοιπόν, το φυσικό και το γνωμικό είναι προπτωτικά και τα δύο. Ο άνθρωπος είναι πρόσωπο από την πρώτη στιγμή της υπάρξεώς του. Αυτόνομο και έχει την εικόνα του Θεού πάνω. Τι σημαίνει εικόνα του Θεού. Τι σημαίνει εικόνα του Θεού. Όπως ξέρετε, για τους πατέρες εικόνα του Θεού είναι ελευθερία. Που σημαίνει ότι έχει ελεύθερο γνωμικό θέλημα. Δηλαδή ελεύθερο τρόπο να χρησιμοποιήσει το φυσικό του θέλημα. Δεν υπάρχει φυσικό θέλημα από μόνο του γυμνό. Χρειάζεται να έχει μια γνωμική έκφραση για να μπορέσει να εκφραστεί και να προχωρήσει και να φέρει αποτελέσματα κατά Θεόν. Καταλάβατε, ως πρόσωπο πέφτει ο Αδάμ, δεν πέφτει ως φύση. Και απορώ αυτοί οι θεολόγοι που τα λένε αυτά, πώς διαφωνούν με τους προσωπολόγους μετά, που λένε ότι η φύση είναι αναγκαιότητα
και το πρόσωπο ελευθερία. Απορώ πως διαφωνούν. Προφανώς δεν καταλαβαίνουν τι λένε οι μεν και οι δε. Αλλιώς δεν μπορώ να το εξηγήσω. Διότι αν το πρόσωπο τα λέει σκλαβιά, πώς το λένε, ελευθερία, έτσι, και η φύση είναι σκλαβιά, έτσι, θα πρέπει να πούμε ότι, συγγνώμη, η έκσταση από αυτή τη φύση είναι αυτή που με κάνει άνθρωπο. Αλλά η έκσταση αυτή, ταυτόχρονα, ταυτίζεται με την πτώση. Θυμάμαι έναν Άγγλο ποιητή που το έλεγε ακριβώς, ευτυχώς έλεγε που έγινε η πτώση. Το λέω σε ελεύθερη μετάφραση, ευτυχώς που συνέβη η πτώση, διότι λέει αλλιώς θα ήμασταν σαν τα ζώα. Σαν να μας λένε δηλαδή ότι όσο είμαστε ζωάκια, έτσι, είμαστε εν Θεό. Όταν πάψουμε να είμαστε και έχουμε προσωπική πλέον επιλογή, βγαίνουμε από την σφαίρα του Θεού. Λοιπόν, το γεγονός ότι η πτώση συνέβη εν προσώπου σημαίνει ότι μπορεί και να γίνει ανόρθωση της πτώσης εν προσώπου, της φύσεως εν προσώπου. Πριν φτάσουμε σε αυτό όμως, να δώσουμε ένα ορισμό των δύο για να συνεννοούμεθα. Έτσι. Τι είναι το φυσικό θέλημα? Φυσικό θέλημα είναι η ορεκτική η φύση των όντων, των λογικών, που είναι ορεκτική. Δηλαδή, λογικός επιρτημένει το του είναι αυτής λόγο, όπως λέει ο Άγιος Μάξιμος. Με το λόγο της, με το άκτιστο θέλημα του Θεού που είναι πίσω της, με τον άκτιστο προορισμό της, από το Θεό δοσμένο, είναι επιρτημένη, εξαρτάται ορεκτικός. Τον θέλει. Έτσι. Στο βιβλίο του εδώ υπάρχει ένα κεφάλαιο λοιπόν εδώ, έτσι, που ορίζει το φυσικό καταρχήν θέλημα. Θέλημα είναι φυσικό, να συνεχίσουμε λίγο, δύναμη του καταφύσιν όντως ορεκτικήν. Είναι δύναμη που επιθυμεί το καταφύσιν, την πληρότητα της φύσεως. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε. Τούτο συνεχομένη φυσικός η ουσία, συνέχεται με το θέλημα αυτό η ουσία, έτσι, με φυσικό τρόπο. Τούτε είναι και ζήν και κινείς θεωρέγεται, επιθυμεί, είναι και ζει και επιθυμεί να κινείται, της οικίας εφιεμένη φυσικής και πλήρους οντότητος, ζητώντας τη φυσική και πλήρη της ύπαρξη. Δηλαδή υπάρχει μια ριζωμένη επιθυμία στον άνθρωπο, θα λέγαμε με ψυχαναλυτικούς όρους, η οποία είναι τρομακτικά μεγάλη, είναι αυτή που ο ψυχανάλυτης λέει επιθυμία χωρίς αντικείμενο, που εμφανίζεται όταν όλες οι επιθυμίες, όταν όλα τα αιτήματα ικανοποιηθούν ή εξαντληθούν. Έτσι, μια επιθυμία λοιπόν τεράστια για το όλον. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Μάξιμος ορίζει τον άνθρωπο στο όλον αυτού. Και αυτό το λέω 23 χρόνια. Το όλον αυτού. Δηλαδή ούτε η ψυχή του λέει, ούτε το σώμα του, ούτε η πληρότητά του, αλλά κάτι το οποίο είναι, ενώ έχει σχέση με όλα αυτά, είναι πολύ περισσότερα από όλα αυτά. Δηλαδή ο άνθρωπος είναι όργανο της επιθυμίας του, αυτό είναι το φυσικό θέλημα, για μια πληρότητα η οποία δεν έχει όρια. Και προσέξτε το Μάξιμος αυτό το πράγμα, επίτηδες δεν το ονομάζει βούληση. Η λέξη θέλημα δεν υπάρχει στη φιλοσοφία. Εάν θέλαμε να το μεταφράσουμε αυτό στα ελληνικά, τα νέα, θα λέγαμε καημός. Η λέξη η φιλοσοφική είναι βούλησης. Αλλά η βούληση αμέσως είναι ο Αριστοτέλης από πίσω. Σημαίνει κρίση, βουλή, δηλαδή λογική κρίση και απόφαση αν αυτό που θέλω είναι λογικό. Δηλαδή ο Αριστοτέλης δεν θα έλεγε ποτέ ότι είναι σωστή πραγματικά ανθρώπινη βούληση, να θέλω να πετάω. Δεν είναι. Μ' αρέσει να πετάω. Ο Μάξιμος όμως βάζει ακριβώς αυτό το πράγμα το καινούριο στον ορίζοντα και μιλάει για μια επιθυμία που είναι πολύ βαθύτερη από τη λογική βούληση. Καταλάβατε. Και είναι τελικά η βούληση ο άνθρωπος να γίνει το όλον. Δηλαδή είναι η βούληση της αυθαρσίας, της αθανασίας, της πληρότητας. Μια πληρότητα την οποία θέλει δεν μπορεί να διανοηθεί. Ούτε η φιλοσοφία επιτρέπει να διανοηθούμε. Και για τον λόγο αυτό δεν χρησιμοποιεί πια τη λέξη βούληση, που συνδέει με την κρίση, με τη λογική και με αλλά τη λέξη θέλημα που είναι από τους ποιητές. Την παίρνει από τους ποιητές. Όπως λέγαμε σήμερα, καημός. Καταλάβατε. Είναι ένα λογικό,
το οποίο είναι εικόνα του απολύτου και για τον λόγο αυτό έχει μια τεράστια επιθυμία. Αυτό σας είπα το ξέρει σήμερα και η ψυχανάλυση. Είναι βοηθητικό αυτό ότι το ξέρει. Το ξέρουμε ότι η επιθυμία του ανθρώπου είναι άπειρη. Γι' αυτό και έχει πολύ δίκιο ο Καβάλης όταν λέει ότι η ανθρώπινη δίψα απείρου δείτε τεινός ύδατος. Χρειάζεται ένα άπειρο νερό. Τόσο μεγάλη δίψα έχει ο άνθρωπος. Λοιπόν, το φυσικό θέλημα λοιπόν είναι ο τρόπος να θέλουμε την πληρότητα του απολύτου ενώ είμαστε κτιστοί και κάθε άλλο παρά απόλυτοι. Περιορισμένοι και ορισμένοι, έτσι. Λοιπόν, ο άνθρωπος είναι περιορισμένος. Αλλά είναι εικόνα του απολύτου. Μια εικόνα μιας οντότητας η οποία δεν έχει στην κυριολεξία όρια και επιθυμεί αυτό το τεράστιο πράγμα. Κοιτάξτε τι μεγάλος ορισμός είναι αυτός. Εκεί μέσα, λοιπόν, μες στο φυσικό θέλημα, ο άνθρωπος ζητά την πληρότητά του με τρόπους που δεν είναι λογικοί. Κοιτάξτε, σήμερα ζούμε μια κατάσταση που τη θεωρούμε πολύ επικίνδυνη, εμπόλεμη κατάσταση. Και πιάνει κανείς και αναρωτιέται και λέει, φτάσουν 2 λεπτά, ο τάδε ηγέτης του τάδε έθνους. Δεν μας ενδιαφέρουν τώρα τα γεγονότα εμάς. Δεν αντιλαμβάνεται ότι με αυτό που κάνει θα υποστεί δεινά. Μπορεί και μεγάλες καταστροφές. Και ο ίδιος και η χώρα του, ναι ή όχι. Τι είναι αυτό που τον κάνει παρά τα αυτά να θέλει αυτή την απόλυτη πληρότητα. Βλέπετε, εδώ μπαίνει ξαφνικά ο ρόλος του γνωμικού θελήματος που αποκρυπτογραφεί με ένα ιδιαίτερο τρόπο το φυσικό θέλημα, ιδιαίτερο σε μένα, ιδιαίτερο σε εσάς, ιδιαίτερο σε σένα, ιδιαίτερο στον άλλον. Το γνωμικό θέλημα δηλαδή είναι η μεταφορά του φυσικού θελήματος στην πραγματικότητα του καθενός προσώπου. Είμαι σαφής τώρα. Γι' αυτό και δεν υπάρχει ποτέ φυσικό θέλημα χωρίς γνωμικό, ούτε γνωμικό χωρίς φυσικό θέλημα. Δεν υπάρχει, το ξαναλέω, φυσικό θέλημα χωρίς γνωμική έκφραση. Είναι η προσωπική μετάφραση του γνωμικού θελήματος, το οποίο το έχουμε όλοι. Αν ρωτήσω εσένα, ρωτήσω εκείνο, όλοι έχουμε το θέλημα αυτό, το απόλυτο μέσα μας. Μια επιθυμία με έψιλον κεφαλαίο στην κυριολεξία, που δεν τελειώνει ποτέ. Εγώ δεν βρήκα άνθρωπο ποτέ να πει ότι αυτό ήταν. Μπορεί να εξαπατάτε. Μπορεί να πεθαίνει προώρα και μην προλαβαίνει να το καταλάβει. Αλλά δεν υπάρχει άνθρωπος ο οποίος, αν το κουβεντιάσει μαζί του, δεν θα σου πει: κοίταξε, τελικά το είπε ο Νίτσε. Ένας άλλος άθεος, σε σχέση με τον χριστιανισμό που ήξερε, ήταν άθεος. Θέλω, λέει, την αιώνια ζωτικότητα, όχι την αιώνια ζωή. Φοβερό πράγμα. Και εγώ αυτό θέλω. Δεν με ενδιαφέρει η αιώνια ζωή. Η αιώνια ζωτικότητα όμως, καταλάβατε, δηλαδή η αιώνια εκπλήρωση, μια εκπλήρωση η οποία δεν έχει ωρία, είναι απερίσταλτη. Αυτή είναι η ουσία της επιθυμίας και η ουσία του έρωτος. Η κατεξοχήν επιθυμία στον άνθρωπο είναι ο έρος. Και όπως απέδειξε ο Πλάτων, ήδη ο Πλάτων, ο έρος δεν έχει ωρία. Βλέπεις ένα ωραίο σώμα στον δρόμο, λέει ο Πλάτων, όταν είσαι νεαρός και άγουρος, και λες πω, αυτό. Μετά βλέπεις και άλλα ωραία σώματα, δεύτερη βαθμίδα. Μετά τα αποκτήσεις, λέει εντάξει, και τι έγινε, πας στο τρίτο σκαλί που είναι τα ωραία χαρακτηριστικά της ψυχής. Καλό παιδί, καλή κοπέλα, καλή, Και σε αυτό βλέπεις τα ωραία και πας στα ωραία μαθήματα, τις επιστήμες. Τέταρτο σκαλί. Του έρωτος. Και μετά λέει κάνεις το τελευταίο αυτό και πας στο ένα. Το οποίο είναι, έχει πλέον ένα πέλαγος του αγαθού. Δεν λέγεται η επικοινωνία και η σχέση αυτή. Δηλαδή ο έρος, η επιθυμία στον άνθρωπο, που είναι κατεξοχήν ο έρος. Έτσι, ο άνθρωπος είναι ερωτικών. Βασικά με τον έρωτα, με επιθυμία που είπα κεφαλαίο, κινείται. Η θέληση, το φυσικό θέλημα είναι η επιθυμία, είναι ο έρος που έχει ο άνθρωπος μέσα του. Ποιος έρος? Αυτός ο απόλυτος έρος σε σχέση με τα γήινα αντικείμενα είναι χωρίς αντικείμενα. Αλλά είναι ένα τεράστιο, δεν έχει αντικείμενο τον εαυτό του, προσέξτε. Δεν είναι αυτό έρος, όχι. Καθόλου. Και μάλιστα γι' αυτό λέω καμιά φορά ότι ο ναρκισσισμός είναι το τεράστιο, η τεράστια παγίδα για το σήμερα. Καταλαβαίνετε το ότι σε στρέφουν στον εαυτό σου σήμερα για να γίνεις αντικείμενο και της εκμετάλλευσης της οικονομικής που πρέπει. Σου λέει: κοίταξε, έτσι ωραίος θα είσαι και εκείνο θα απολαμβάνεις. Το ότι αυτό απολαμβάνεσαι είναι καταστροφή του έρωτος στην πραγματικότητα. Γιατί? Διότι σε αναγκάζουν να παραδεχθείς ότι όλα αυτά που θες είναι του τα δω. 1, 2, 3, 4, 5. Σήμερα υπάρχει μια τρομερή μπάρα την οποία τραβάει το σύστημα για να μην δει ο άνθρωπος την απεριόριστη επιθυμία του. Η οποία όμως τον κάνει άνθρωπο. Έτσι, και όλοι οι μεγάλοι φιλόσοφοι, και όχι μόνον,
προσέξτε, θεολόγοι, αλλά οι θεολόγοι κατεξοχήν, ποιητές μεγάλοι, βλέπουμε ακριβώς να έχουν αυτό το τίναγμα το φοβερό, όπου το μεταφυσικό, να το πω έτσι, είναι η ουσία του φυσικού.